Μάρκος Ιούλιος ο Αμπελάς. Κατάγομαι από την Ιδριάδα. Ένα χωριό κοντά στα Μήλασα της Μικράς Ασίας. Και από τι δεν έπασα. Ανισμούς. Πονοκεφάλους τρομερούς. Δυσπέψη. Μέχρι που το αποφάσισα. Θα πάω στο Θεό Ασκληπιό να με γιατρέψει. Ξεκίνησα ταξίδι με καράβι. Χάλια ήμουν σ' όλο το ταξίδι. Με τούτα. Ηλίκους. Χάλια. Έξω από την Αίγινα μου εμφανίστηκε πρώτη φορά ο Θεός. Έχεις άγχος. Και το άγχος σου δημιουργεί δυσπεψία. Προσπάθησε να χαλαρώσει. Χαλάρωσε. Προσπάθησε να χαλαρώσει. Με τα πολλά κάποτε φτάσαμε. Ο καιρός ήταν βροχερός. Πάλι μου εμφανίστηκε ο Θεός. Μου έδωσε οδηγίες. Πρώτα απ' όλα μου λέει: προστάτευσε το κεφάλι σου από τη βροχή. Επίσης μου είπε: γυμνάσου. Κάνε μονόσυχο και να τρίβεσαι στους τοίχους λουτρού. Να παίρνω μουσκεμένες λεμονόκουπες και να τρίβομαι σ' όλο μου το κορμί και μετά να μπαίνω στα θερμά λούτρα. Αφού πρώτα αληφθώ ολόκληρος με κρασάκι κοκκινέρι. Και να μην ξεχνάω να δίνω μία Αττική δραχμή στο λουτράρι. Και να κάνω θυσίες στον Ασκληπιό και στην Οικειό. Μου έδωσε και δίαιτα. Να τρώω ψωμί, τυρί, σέλινο, μαρούλι για τη διούρηση και να πίνω γάλα με μέλι. Μια μέρα ξεχάστηκα και ήπια το γάλα χωρίς μέλι και εμφανίστηκε ο Θεός. Μου είπε αυστηρά: βάλε μέλι για να διαπεράσει. Είχαν περάσει μέρες και προσευχήθηκα στο Θεό πιο γρήγορα να με θεραπεύσει. Κοιμήθηκα και είδα όνειρο ότι ήμουν έξω από το άβατο και ήμουν αλυμμένος με συνάπη και αλάτι. Ένα μικρό αγόρι με οδηγούσε κρατώντας το χέρι του θυμιατάρι αναμένο. Και ο ιερέας μου είπε: έχεις θεραπευτεί, αλλά θυμήσου να δώσεις τα ήλια. Ξύπνησα και έκανα ό,τι μου είπε. Αλήθηκα με συνάπη και χοντρό αλάτι. Πόναγε έτσουσε, αλλά με το που πλήθηκα μου πέρασε. Άλλη μια φορά είχα τρομερό πονοκέφαλο από το διάβασμα και μου εμφανίστηκε πάλι ο Θεός. Τρίψε, μου λέει, το κεφάλι σου με άνηθο και λάδι. Το έτριψα και μου πέρασε. Και χάρες μου είπε να κάνω με κρύο νερό για τις αμυγδαλές μου. Την ένατη μέρα πια έκανα την ευχαριστήρια θυσία, αλλά η φωτιά μου κόψε το χέρι και έβγαλα φλίχτενες. Μετά από λίγο όμως μου πέρασε.